Ο Αργεντινός με το αριστερό στο πρώτο δοκάρι, μπάλα μένει μέσα στην μικρή περιοχή. Ο Κρυσάντους σκοράρει για την ΑΕΚ. 1-0 η Ένωση στο 51ο λεπτό. Μακόλεϊ Κρυσάντους. Ξανά Μπονανότε. Έρχεται ο Πλατέλας να κοντρολάρει το σουτ. Καταπληκτικό γκολ. Στο 8. Από τον Αργεντινό έψαξε το σουτ, δεν το βρήκε με το αριστερό, γύρισε έξω για τον Γιώχανσον. Αυτός έχει χώρο, το κάνει. Η επέμβαση από τον Μανιάτη. Έρχεται ο Τσολακίδης, επιμένει ο Γιώχανσον. Απέναντι στο τέρμα, στα δίχτυα στο 27. Με δεύτερη Αραβίδη, εντυπωσιακή προσποίηση και τρίπλε συνέχεια από τον Μπονανότε. Απίθανο γκολ. Για κάτι τέτοιες ενέργειες φαντάζομαι τον απέδειξε. Μαζί και αυτό στο σουτ, η μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. Δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα ο Μανιάτης. Εδώ στέκεται Αραβίδης. Το πλασέ στα δίχτυα στο 78. Η ΑΕΚ θα πετύχει το 5ο της γκολ στο μάτς. Με τον Χρήστο Αραβίδη που το έψαχνε. Είχε 2 δοκάρια στο πρώτο ημίχρονο. Κάνει καλό παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο. Ευκαιρία με τον Μπονανότε. Πλασέ στα δίχτυα. Δεύτερο προσωπικό γκολ από τον Αργεντινό. Έκτο για την ΑΕΚ στο 81. Από τον Μπακάκη, ο Τζιμπούρ στην κίνηση, καταπληκτικό γκολ. Στο 17, Ράφικ Τζιμπούρ κάνει το 1-0 για την ΑΕΚ. Τα περιοχή κάνει το σουτ, 2-0 για την ΑΕΚ. Πολύ εύκολα η ποιότητα του Διέγκο Μπονανότε φέρνει το δεύτερο γκολ. Κόντρα έφτασε η μπάλα εκεί. Μία τρίπλα, δεύτερη. Το πλασέ, καταπληκτικό γκολ από τον Μπονανότε. Υπέροχο τέρμα στο 54. Επίδειξη πολύ υψηλής τεχνικής. Στον Βάργα στην περιοχή αυτό, στα πλασάρι. Τώρα θα σκοράρει ο Βάργας, αν και έκανε προσπάθεια ο Πατσογιώργος, βρίσκει τον γκολ, αλλά θα σκοράρει και αυτός. Ακόμα πιο ευρύ το σκορ για την ΑΕΚ. Βάργας για τον Μπαρμπόζα, ωραίο τριγωνάκι, το σούτα από τον Βάργα στα δίχτυα. Πάνω που λέγαμε ότι δεν ξεκίνησε καλά το μάτς, ότι έκανε αρκετά λάθη ο Βάργας. Θα έρθει αυτό το εντυπωσιακό σούτ έξω από την περιοχή. Δεν κατάφερε να αντιδράσει ο Παναγιώτης Τσιντώτας. Στην εκτέλεση του κόρνερ ο Πλατέλας. Στο πρώτο δοκάρι, Τζεμπούρ την κεφαλιά. Στο δοκάρι, ο Γιώχανσον στα δίχτυα. Γιάκομ Γιώχανσον με τη συμπλήρωση 43 λεπτών παιχνιδιού. Ο 25χρονος Σουηδός βάζει το δεύτερο γκολ του στο κύπελο. Δεύτερο για την ΑΕΚ σε αυτό το ζευγάρι με τον Λεβαδιανότε. Εκτελεί καταπληκτικό. 2-0 η ΑΕΚ. Διέγκο Μπονανότε. Έχει πετύχει 5 γκολ στο πρωτάθλημα, τώρα πια έχει 5 και στο κύπελο για να τα κάνει 10.
Σιμώνης για τον Μπονανότε. Μπονανότε που αλλάζει παιχνίδι για τον Τζιμπούρ. Ο Τζιμπούρ επιφέρει την μπάλα μπροστά. Πολύ ωραία πάσα, ευκαιρία για την ΑΕΚ. Ανοίγει το σκορ στο 50 από την εξαιρετική ομαδική προσπάθεια και το τελείωμα του Πέτρου Μάνταλου. Βγαίνει στην επίδεση, κάνει κίνηση μες στην περιοχή. Ο Τζεμπούρ, η μπάλα πέρασε, κεφαλιά στα δίχτυα από τον Μάνταλο, ο οποίος έκανε κίνηση κρυφού φορ. Στο 73 η ΑΕΚ ανοίγει το... Φάλτσο προς την εστία, Παπαδόπουλος στην κεφαλιά, ζητούν χέρι, παίχτες του Ατρόμητου, πέναλτι καταλογίζει ο Κίζας. Στο 66 ο Ατρόμητος έχει την ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Δεν ξέρω αν ζητούν και κάρτα τώρα οι παίχτες του Ατρόμητου. Πάντως η κόκκινη δεν θα βγει από την τσέπη του Κίζα, γιατί βλέπω ότι κρατάει κίτρινη κάρτα και δεν νομίζω ότι, τουλάχιστον, ότι μπόρεσε να δώσει την κανονική ροή ότι τίθεται θέμα κόκκινης κάρτας. Θα την ξαναδούμε την φάση. Υπήρχε απλωμένο χέρι μέσα στην περιοχή του Λαμπρόπουλου. Βλέπετε ότι διαμαρτύρονται για κόκκινη οι παίχτες του Ατρόμητου. Ο Λαμπρόπουλος φαίνεται να εξηγεί ότι κάποιος τον έσπρωξε και έχασε την ισορροπία του. Για να δούμε εδώ. Μονομαχίες με τον Λαζαρίδη. Απλωμένο το χέρι του Λαμπρόπουλου. Δεν έχει πρόθεση να την βρει την μπάλα με το χέρι, αλλά είναι απλωμένο. Είναι σαφές ότι είναι πέναλτι, δεν υπάρχει αμφισβήτηση γι' αυτό, αλλά νομίζω ότι σωστά ο Κίζας βγάζει κίτρινη κάρτα και όχι κόκκινη στον Λαμπρόπουλο. Το αγώνα, ο Μπρίτο είναι πάνω στην μπάλα. 36χρονος χαφ του Ατρόμητου. Έχει να αντιμετωπίσει τον Μπαρόχα. Με λίγη φορά ο Μπρίτο. Επιτόπια βήματα, το σουτ από τη μία πλευρά, ο Μπαρόχα από την άλλη μπάλα. Ο Ατρόμητος προηγείται 1-0 στο 68. Της ΑΕΚ να κυκλοφορήσει καλύτερα την μπάλα, να την κρατήσει περισσότερο. Ωραία πάσα του Μπαρμπόζα για τον Γιώχανσον, ο οποίος βγαίνει μπροστά και έχει χώρο και για σουτ και για πάσα στον Ντίντακ. Επιλέγει το δεύτερο, η σέντρα του Ντίντακ, ευκαιρία για την ΑΕΚ στα δίχτυα από την αλλαγή του Στέλιου Μανολά, τον Τράφικ Τζεμπούρ. Και εδώ η ΑΕΚ νομίζω ότι είναι με το ένα πόδι, για να μην πω και με τα δύο πλέον, στον τελικό της 7ης Μαΐου. Από την προώθηση του Ντίντακ και την κίνηση που έκανε ο Ράφικ Τζεμπούρ, ο Στέλιος Μανολάς ανακουφισμένος και δικαιωμένος, μια που ήταν δική του επιλογή ο Ράφικ Τζεμπούρ να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Δεν έχει κάνει και την καλύτερη σεζόν ο Αλγερινός με τη φανέλα της ΑΕΚ, αλλά τώρα είναι αυτός που εκτός συγκλονιστικότατου απροόπτου δίνει την πρόκριση στην ΑΕΚ. Απαρηγόρητος ο Μπάρκα, ο Μπάρκας, ο Μπίτολο. Είναι αυτό το γκολ που έψαχνε η ΑΕΚ. Και φαντάζομαι ότι ο Τραϊανός Δέλλας θα έχει κάποια παράπονα από τους χώρους που άφησαν οι παίχτες του Ατρόμητου στον άξονα της μεσαίας γραμμής. Εδώ νομίζω ότι είναι χαρακτηριστική η αντίδρασή του. Θα φέρουν το τρόπαιο. Ο Σαλίνο, έρχεται ο Σιμώνης έξυπνα να τροφοδοτεί στον Βάργας. Ο Βάργας που έχει μπροστά του τον Σαλίνο. Θα βγάλει την σέντρα, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Κακή έξοδος από τον Ρομπέρτο. Πέτρος Μάνταλος και Ολυμπιακός ΑΕΚ 0-1. Στο 39 ο Γιώχανσον και η ΑΕΚ στην κόντρα τώρα, 2 εναντίον 2. Ο Βάργας καθυστερεί, δείτε πόσο γρήγορα επιστρέφει και ο Φουστέρ να πιέσει. Τζιμπούρ θα μπει στην περιοχή, από πλάγια θέση σουτάρει 2-0. Αντεπίθεση υποδειγματική της ΑΕΚ. Ράφικ Τζιμπούρ στο 51, Ολυμπιακός ΑΕΚ 0-2. Ένα διαγώνιο συρτό σουτ που δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης στον... Καλή συνεργασία ανάμεσα σε Τσόρι και Φορτούνι. Μπάλα στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός μειώνει με τον Τσόρι Ντομίνγκες στο 85. Καταπληκτική συνεργασία με τον Κώστα Φορτούνι. Ο Τσόρι Ντομίνγκες ξαναβάζει τον Ολυμπιακό στο παιχνίδι. Μπέκαρτ έκοψε ο Σαλίνο. Και σφυρίζει τη λήξη ο Σιδηρόπουλος. Η ΑΕΚ κυπελούχος Ελλάδας νικάει με 2-1 τον Ολυμπιακό χάρη στα γκολ του Πέτρου Μάνταλου στο 39 και του Ράφικ Τζιμπούρ στο 51. ΑΕΚ που επέστρεψε στα σαλόνια αλλά επέστρεψε και στις κατακτήσεις των τίτλων. Η ορθή μόλις ξεκίνησε για την Ένωση, για τους ποδοσφαιριστές της, το τεχνικό επιτελείο, αλλά και τους οπαδούς των κυτρινόμαυρων.
Και βεβαίως η βραδιά δεν τελειώνει εδώ, καθώς θα έχουμε ένα πλούσιο post-game μαζί με άλλες δηλώσεις, ενώ βλέπετε και τον Αραβίδη που Diego Bonanote δίνει την ευκαιρία στην κορούλα του να φιλήσει το μετάλλιο των νικητών. Στιγμές που καταγράφονται. Έχοντας χάσει 3 δόντια ο Χρήστος Αραβίδης, αλλά με το κύπελο στα χέρια του. Και τώρα η αναμνηστική φωτογραφία για την ομάδα της Ένωσης και τους ανθρώπους που δούλεψαν την φετινή σεζόν για να φτάσει σε αυτήν την κατάκτηση. Εμείς κάνουμε σιγά σιγά μια μικρή αποφώνηση με αυτές τις εικόνες των θριαμβευτών της απόψινής βραδιάς. Μια μικρή πάσα για διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγο για μια ακόμη πιο σύντομη αποφώνηση, υπενθυμίζοντάς σας ότι συνεχίζεται βεβαίως η βραδιά